Λέει Λάζαρε 4-20 είμαστε πολλοί και παντού θύρα 4-20. 4-20 σωστός. Κώστας από Άμστερνταμ. Καλή αρχή Λάζαρε. Πες στα Βυσσινή αδέρφια. Όταν θα έρθω Λάρισα θα φέρω σκάνκ με 5 ευρώ και σοκολάτα με 7. Θύρα 4-20. Ο Κώστας θύρα 1β λέει στη Φιέστα όλο το γήπεδο θα ανάβει τα φάκια με καπνογόνα για την τρέλα μας. Ξαναήρθαμε. Αυτό ήθελα να σου πω και αγωνιστικούς χαιρετισμούς στα λάγια της 4-20 στον την Κυριακή. Θα μου λύσει μια πορεία. Ναι. Γιατί λες 4-20? Με στέλνω συνέχεια ένα τέτοιο μήνυμα. Μήπως δεν το έχω καταλάβει. Για πες μου. Είναι... Της πιάτας είναι αυτά τα γρασίδια. Α, κατάλαβα. Το πιάσα. Γι' αυτό είπα. Να είσαι καλά, αδερφέ μου. Να είσαι καλά. Καλό απόγευμα. Bye. Μαρία Λεοπάρδαλη κιόλας. Γεια σας. Η Τερψιθέα είναι βυθισμένη στην Παράνια και στην. Το άλλο δεν είναι σπασμένο. Αέλολε, λέει η φίλη. Η Τερψιθέα είναι βυθισμένη στην Παράνια και στη Μαντάμ. Αέλολε, λέει η Μαρία. Αελάρα. 13-12